ετήσιο. Πραγματικά ο Σύλλογος Ποντίων είναι ίσως ένα από τα πιο ζωντανά κύτταρα μέσα στο Δήμο μας. Χρόνια συμμετέχοντας σε όλες τις εδράσεις του Δημητρίου Ανδρείας και διατηρώντας την παράδοση, κάτι πάρα πολύ σημαντικό στις μέρες μας και κρατώντας τα παιδιά κοντά στις παραδόσεις και τα ήθη του ποντιακού πολιτισμού, ενός πολιτισμού πολύ σημαντικού. Εμείς, αναγνωρίζοντας την συμμετοχή και την αξία του Συλλόγου των Ποντίων στην νεοσύστατη δημοτική κοινοφελή επιχείρηση που κάναμε, τους συμπεριλάβαμε μέσα στο Διοικητικό Συμβούλιο της ΔΙΚΕΤ ως μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου. Έτσι κάποιος από το Διοικητικό Συμβούλιο του Συλλόγου Ποντίων μπορεί να συμμετέχει στα Διοικητικά Συμβούλια της Δημοτικής Επιχείρησης, που είναι η επιχείρηση η οποία καθορίζει τα πολιτιστικά και αθλητικά δρόμενα του Δήμου μας. Πολύ σωστά είπε η Πρόεδρος ότι δεν ξέρουμε του χρόνου τι θα γίνει. Εμείς από τη μεριά μας κάνουμε κάθε δυνατή προσπάθεια ώστε ο Δήμος μας να μείνει αυτόνομος, αυτοδύναμος και αυτοτελής μέσα στο πολεοδομικό συγκρότημα. Θεωρούμε ότι μία συνένωση με ένα Δήμο μεγαλύτερο δεν έχει να προσφέρει τίποτα σε ένα Δήμο ο οποίος έχει όλες τις υποδομές και μπορεί να είναι κοντά στο δημότη ανά πάσα στιγμή. Προσπαθούμε πάντοτε για το καλύτερο και υπάρχει βέβαια προοπτική για ακόμη καλύτερα και σημαντικότερα πράγματα. Όπως τόσα χρόνια, έτσι εμείς θα συνεχίσουμε να είμαστε αρρωγοί σε όποια προσπάθεια καταβάλει ο Σύλλογος Ποντίων και μία ιδέα που είχε ο Σύλλογος πέρσι σχετικά με ένα φεστιβάλ μία εβδομάδα ποντιακού πολιτισμού, με τη συνεργασία βέβαια του Συλλόγου πάντοτε και υπό την αιγίδα του Δήμου, ελπίζω να είμαστε σε θέση να το πραγματοποιήσουμε φέτος. Εγώ να ευχηθώ καλή συνέχεια, καλή πορεία στο Σύλλογο και είμαι σίγουρη ότι θα μας δώσει ακόμη περισσότερα πράγματα. Να περάσετε καλά. Ευχαριστούμε πολύ. Ένα μεγάλο ευχαριστώ θέλω να απευθύνω στον Πρόεδρο και το Διοικητικό Συμβούλιο του Επαγγελματικού Επιμελητηρίου. Επί σειρά ετών, όχι μόνο μας στηρίζει και η παρουσία του είναι υπαρκτή πάντοτε στο χώρο μας, αλλά και μας στηρίζει οικονομικά κάθε χρόνο. Σήμερα λοιπόν είναι μια πολύ μεγάλη παρέα από το Διοικητικό Συμβούλιο του Επαγγελματικού Επιμελητηρίου εδώ. Τους ευχαριστούμε θερμά. Μαζί τους είναι και ο Αντιπρόεδρος του Επιμελητηρίου, ο κύριος Χρήστος Βασιλάκος, που τον παρακαλώ να έρθει στο βήμα για ένα συγκεκριμένο χαιρετισμό. Κυρία Δήμαρχος, φίλες και φίλοι, καλησπέρα σας. Θέλω να ευχαριστήσω την Πρόεδρο και τα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου για την τιμητική πρόσκληση. Να μεταφέρω τους χαιρετισμούς και τις ευχές του Προέδρου του Μιχάλη του Ζορπίδη, ο οποίος θα ήταν εδώ να απουσιάζει στο εξωτερικό. Άλλωστε έχουμε μεγάλη αντιπροσωπεία με επικεφαλής τον κύριο Κίκλη, τον κύριο Ζακίδη. Είναι γνωστή και δεδομένη, κυρία Πρόεδρος, η αγάπη που έχουμε σε αυτόν εδώ το σύλλογο. Τον γνωρίσαμε και τον αγαπήσαμε πριν πολλά χρόνια, όταν ο συνδοπόρος επί 20 χρόνια στο Επιμελητήριο και Γενικός Γραμματέας ο αείμνηστος Γιάννης Χρυσίδης ήταν πρόεδρος εδώ του Συλλόγου. Άρα λοιπόν νιώθουμε και εμείς ένα κομμάτι αυτής της οικογένειας. Πιστεύουμε στο ρόλο αυτών των συλλόγων και σαν Επιμελητήριο το στηρίζουμε και τον ενισχύουμε με τις όποιες δυνάμεις μας. Στο παγκοσμιοποιημένο περιβάλλον στο οποίο σήμερα ζούμε, αν πραγματικά δεν μεταφέρουμε στα παιδιά μας, στη νέα γενιά, τις παραδόσεις, τα ήθη και τα έθιμα, κινδυνεύουμε πράγματι να χάσουμε την ταυτότητά μας. Είναι το μέγα ζητούμενο της εποχής. Καλή διασκέδαση σε όλους. Ευχαριστούμε τον κύριο Βασιλάκο και θέλουμε να υποσχεθούμε στο Επιμελητήριο ότι όποτε μας χρειαστεί εμείς θα είμαστε παρόντες σαν σύλλογο. Σας εύχομαι να περάσετε μια όμορφη βραδιά και καλή Σαρακοστή. Θέλω μόνο να σας πω το εξής, ότι έχουμε φτάσει επιτέλους, είμαστε σχεδόν έτοιμοι και έχουμε ορίσει και η ημερομηνία
για τη θεατρική μας παράσταση. Για πρώτη φορά ο Σύλλογός μας βγάζει μια ολοκληρωμένη θεατρική παράσταση που πιστεύουμε μπορείτε να την παρακολουθήσετε όλοι, ακόμη και αυτοί που δεν καταλαβαίνουν ποντιακά. Είναι τόσο ωραία γραμμένη από την Νανά την Χατζησημεωνίδου Μπόργου, η οποία, τι να πω, δεν ξέρω, είναι ο σκηνοθέτης, είναι ο συγγραφέας, είναι ένας πολυπράγμων άνθρωπος. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι, 7 του μηνός η πρώτη μας παράσταση και πρώτο Θεός λέμε 14 για τη δεύτερη παράσταση. Σας θέλουμε όλους εκεί. Να είστε όλοι καλά. Καλησπέρα σας και από μένα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που μας τιμήσατε με την παρουσία σας. Ως υπεύθυνη της νεολαίας και των χορευτικών τμήματων του Συλλόγου, έρχομαι καθημερινά σε επαφή με τους νέους και τα παιδιά, γεγονός που με ευχαριστεί ιδιαίτερα. Η αλήθεια είναι ότι στην κοινωνία μας αυτή η ανισορροπία, στην ανισορροπία ο πολιτισμός μας συμβάλλει καθοριστικά. Η συμμετοχή στις πολιτιστικές εκδηλώσεις απεικνύει τον άνθρωπο, τον κάνει δημιουργικό και ταυτόχρονα τον προστατεύει, κρατώντας το μακριά από κάθε αρνητικό φαινόμενο. Εντάσσεται έτσι σε μια ομάδα, κοινωνικοποιείται και καλλιεργείται το ομαδικό πνεύμα. Οι ευχάριστες στιγμές ενδυναμώνουν το πνεύμα εργασίας. Ας μην διστάζουν οι γονείς να εμπιστεύονται λοιπόν τα παιδιά τους στους πολιτιστικούς συλλόγους. Και οι νέοι ας στραφούν με μεγαλύτερο ζήλο στην παράδοση, διατηρώντας έτσι αναλύωτα τα όσα μας κληροδότησαν οι πρόγονοί μας. Λοιπόν, και επειδή εδώ δεν ήρθαμε για πολλά λόγια, θα αρχίσει κατευθείαν ο χορός μας. Ας υποδεχτούμε λοιπόν το πρώτο χορευτικό, το παιδικό, το Α και Β, και ένα θερμό χειροκρότημα.